Ευλογητός ο Θεός είμαι πάντοτε νικαίοι και σε αιώνας των αιώνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Θεός. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος το άνος, Άγιος εμάς, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων, Παναγία συλλέφθην μας, Κύριε λάστη της αμαρτίας ημών, Δέσποτας συγχώρησον της ονομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίεση τας ασθενείας ημών, έλειπτε το όνοματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Περιστερίου, κ. Χρυσόστομος, μας τιμά με την παρουσία τους πάντοτε. Θα τον παρακαλέσουμε να έρθει να μας πει ένα σύντομο χαιρετισμό και την ευλογία του. Είστε η τάξη εκείνη η οποία τιμά όλους εκείνους τους ανθρώπους οι οποίοι κατά διαφόρους καιρούς και υπό διαφόρους αντιξώους καταστάσεις έπεσαν για την ελευθερία της πατρίδας και την εδαφική ακεραιότητα και των οποίων τα ονόματα δυστυχώς χρόνο με το χρόνο, γενεά με την γενεά ξεχνά η πολιτεία. Και τούτο διότι κατά τα τελευταία χρόνια, όπως γνωρίζετε, επεκράτησε η νέα φιλοσοφία ότι δεν υπάρχει πατρίδα, δεν υπάρχει θρησκεία, δεν υπάρχει οικογένεια και εν ονόματι ακριβώς του προοδευτισμού και του νεωτερισμού είναι επιτρεπτά όλα και η διάλυση οικογενείας και η διάλυση της θρησκείας και η έννοια της πατρίδος. Θέλανε να όλοι αυτοί οι απάτριδες, οι νεοκόποι της ιστορίας όπως λέμε, να δημιουργήσουν μια γενεά η οποία θα είναι άθρησκος, μια γενεά η οποία θα είναι άπατρης και μια γενεά η οποία δεν θέλει να έχει τίποτε το κενό με όλους αυτούς τους αγώνες τους οποίους διεξήγαγε η Φιλτά τιμών πατρίδος μέσω των αγαπητών αυτής τέκνων για να υπάρχουμε σήμερα εμείς ελεύθεροι και για να απολαμβάνουμε τα αγαθά της ελευθερίας. Φτάσαμε μάλιστα μέχρι το σημείο κατά το οποίο υπήρχαν ακόμη άνθρωποι Έλληνες οι οποίοι έκαιγαν ή πατούσαν τη σημαία την ελληνική χωρίς επισήμως η ελληνική πολιτεία να διαμαρτύρεται ή χωρίς το κατεξοχήν Υπουργείο των Θρησκευμάτων να διαμαρτύρεται για αυτό το κατάντημα της χώρας. Και αποτέλεσμα όλων αυτών είναι τα γεγονότα τα οποία ζήσαμε στην παράλαση της 28ης Οκτωβρίου. Όλα αυτά τα γεγονότα τα οποία συνέβησαν δεν είναι γεγονότα τα οποία προκλήθηκαν εκείνη την ημέρα. Είναι γεγονότα τα οποία καλλιέργησε η πολιτεία για αρκετά χρόνια και τώρα η πολιτεία πληρώνει αυτά ακριβώς τα οποία έπραξε. Η ιστορία εκδικείται όλους εκείνους οι οποίοι κατά τον ένα ή τον άλλον τρόπο προσπαθούν να διαστρεβλώσουν αυτή την ιστορική αλήθεια και να παρουσιάσουν την αλήθεια βάσει της κομματικής ιδεολογίας του καθενός. Αυτών οι οποίοι έπεσαν για την πατρίδα είναι γραμμένα όχι μόνο στα ψυχάς στα δικά μας, αλλά στο μνήμη του Θεού. Γι' αυτό λέμε αιωνία αυτόν η μνήμη. Ευχαριστώ. Σήμερα τιμάμε όλους τους πεσόντες στρατού ξηράς, ναυτικού, αεροπορίας και κάνουμε μία έκκληση να δοθεί περισσότερη έμφαση στο θέμα των αγνοουμένων. Δεν είναι αγνοούμενοι, είναι αιχμάλωτοι πολέμου και θα έλεγα αγνοημένοι. Αγνοημένοι, το τονίζω και πάλι, από την ελληνική πολιτεία και από την Κυπριακή Δημοκρατία. Θα καλέσουμε στο βήμα το φίλτατο δήμαρχο Περιστερίου, τον κύριο Ανδρέα Παχατουρίδη, τον οποίο και ευχαριστούμε θερμά για ό,τι έχει κάνει για μας. Θα θέλαμε της ευκαιρίας να ευχαριστήσουμε και τον δήμαρχό μας και όλους τους συνεργάτες του, όσοι εργάστηκαν για να αστηθεί αυτή η λαμπρή, λίγο λιτή θα έλεγα, τελετή. Ευχαριστούμε, Δήμαρχε. Φίλες και φίλοι, να μας ευχαριστούν γιατί κάνουμε το καθήκον μας είναι λιγάκι υπερβολικό. Περιστεριώτες, περιστεριώτες,
Ίσως κάποιοι να θεωρούν τη σημερινή εκδήλωση υπέρ της μνήμης των πεσόντων στον αγώνα της Κύπρου σαν μια απλή υποχρέωση που 37 χρόνια μετά δεν έχει κάποια βαρύνουσα σημασία. Πλανώνται πλάνοι νυχτράνοι και σφάλουν σφάλμα μέγα όσοι πιστεύουν κάτι τέτοιο. Εδώ στο Περιστέρι σήμερα τιμούμε το αρχαίο και ακατάβλητο πνεύμα του έθνου μας, τον αγώνα για την ελευθερία. Θυμόμαστε όλους αυτούς τους απνούς Έλληνες που έχησαν πρόθυμα το αίμα τους για την ιδέα του ελληνισμού. Κλείνουμε την Κύπρο στην καρδιά μας, γιατί το μέγεθος της θυσίας των εμψύχων και αψύχων απολειών που υπέστη ο ελληνισμός της Κύπρου δεν μπορεί να αποτιμηθεί πλήρως, γιατί και η Κύπρος είναι Ελλάδα, όμενη, ομόθρησκη και ομόγλωση. Η Κύπρος συστρατεύεται και συμπολιτεύεται με τον ελληνισμό ήδη από την εποχή που, όπως όλοι ξέρουμε, του Τροϊκού πολέμου. Ήδη από τον Όμηρο γράφτηκε το Κύπρον ου μεθέσπισεν, που χρησιμοποίησε ως τίτλο ενός ποίηματός του ο μεγάλος Έλληνας νομπελίστας, ο Γιώργος ο Σεφέρης. Ο αγώνας του 1974, η αντίσταση στην τουρκική εισβολή ήταν άνισος. Τα μέσα πενιχρά και η όποια ηγεσία της στιγμής εκείνης ανύπαρκτη και έκτοτη στη συνείδηση του λαού μας. Κι όμως οι Έλληνες που πολέμησαν στην Κύπρο έδωσαν τον αγώνα τον καλό για την ελευθερία των Κυπρίων αδελφών τους. Αυτό το μεγαλείο ψυχής δεν είναι εύκολο να το δείξει ο καθένας. Πολλοί μεγαλόσχημοι δίλιασαν. Αλλά αυτοί που είχαν στην ψυχή τους το δρόμο της αρετής δεν δίστασαν και έχισαν το αίμα τους θυσιάζοντας τη ζωή τους για ένα ιδανικό, την ελευθερία του ελληνισμού. Ως λαός έχουμε μέλλον. Και όχι μόνο έχουμε μέλλον, αλλά και ότι πάλι θα βαδίσουμε τον δρόμο της αρετής και θα αγωνιστούμε τον αγώνα τον καλό, εάν ποτέ το απαιτήσουν οι περιστάσεις των πονηρών καιρών. Γιατί πιστεύω ότι γνωρίζουμε πότε πρέπει να πούμε το όχι. Και γι' αυτό λαθεύουν όσοι νομίζουν ότι η σημερινή εκδήλωση είναι μια τυπική υποχρέωση. Είναι μνήμη ιστορική, είναι παράδειγμα από το παρελθόν, είναι διδαχή για το μέλλον, είναι ψυχική ανάταση για όλους μας, είναι τιμή και δόξα στην ηρωική γενιά του 1974 και στους νεκρούς ήρωές της. Είναι τέλος θύμηση και επαγρύπνηση, για να μην χάσουμε όσα μας διαφύλαξαν και για να μην ξεχάσουμε αυτά που πρέπει και εμείς με τη σειρά μας να διδάξουμε στις επόμενες γενιές. Αυτή τη μνήμη, αυτή τη σημαία, αυτό το καθήκον δεν μπορούμε να το προδώσουμε, δεν μπορούμε να το απαρνηθούμε. Είναι δικά μας και νιώθουμε περηφάνεια. Επειδή είμαστε Έλληνες. Τιμή και δόξα στους Έλληνες ήρωες πεσόντες στην Κύπρο. Να είστε καλά. Κάποια πικρία, κάποια παράπονα που έχουμε. Θα μπορούσε η Κυπριακή Δημοκρατία σε συνεργασία με την Ελληνική Δημοκρατία να μας ρίξουν μια ματιά συμπάθειας και μόνο να λύσουν όλα τα προβλήματά μας, τα οποία τονίζω και υπογραμμίζω δεν είναι οικονομικά. Ακόμα, κυρία Νικολάου, 37 χρόνια περιμένουμε όλοι οι συμπολεμιστές που είμαστε παρόντες από όλη την Ελλάδα και οι τραυματίες μια ευχητήρια κάρτα. Καλό Πάσχα, καλά Χριστούγεννα, καλή Πρωτοχρονιά. Εάν μας είχατε δώσει έστω αυτό η Κυπριακή Δημοκρατία, θα το είχαμε χρονιζάρει δίπλα στη φωτογραφία του πατέρα μας.
Είναι βέβαιο, είναι σίγουρο ότι εσείς δεν έχετε καμία ευθύνη, εσάς βλέπω, εσάς απευθύνομαι. Σας καλούμε και στο βήμα. Εκ μέρους της Κυπριακής Πρεσβείας και Δημοκρατίας θα μας απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό η κυρία Νικολάου. Εγώ να σας ευχαριστήσω με τη σειρά μου εκ μέρους του πρέσβη που δυστυχώς δεν μπόρεσε να παρευρίσκεται σε αυτήν εδώ την ειδική εκδήλωση, αλλά και της Κυπριακής Δημοκρατίας. Να σας ευχαριστήσω τον Δήμαρχο Περιστερίου, τον κύριο Παχατουρίδη, αλλά και τους δημότες αυτής της φιλόξενης πόλης και εσάς, τον Σύνδεσμο, που όλα αυτά τα χρόνια βρίσκεστε δίπλα μας, μας στηρίζετε στον δύσκολο αγώνα που διεξάγει η Κυπριακή Δημοκρατία ενάντια στον Τούρκο κατακτητή. Να σας ευχαριστήσουμε γιατί πραγματικά η δικιά σας στήριξη είναι αυτή που μας δίνει κουράγιο να συνεχίσει ο κυπριακός λαός να αποτινάξει τον Τούρκο εισβολέα και να επανενώσει το νησί. Σας ευχαριστούμε. Ένα σύντομο χαιρετισμό εκ μέρους του Πανελληνίου Συνδέσμου Αγωνιστών Κύπρου 74, Σεβασμιότατα Μητροπολίτη Περιστερίου, κύριε Δήμαρχε, κυρία εκπρόσωπε της Κυπριακής Δημοκρατίας, εκπρόσωποι του Ελληνικού Κοινοβουλίου που είσαστε απόντες, σε άλλες εκδηλώσεις πηγαίνατε. Δεν πειράζει, νοερά είσαστε κοντά μας, σας ευχαριστούμε. Συγγενείς πεσόντων και αγνοωμένων, αγαπητοί συμπολεμιστές, φίλοι και φίλες του συλλόγου μας, συγκεντρωθήκαμε σήμερα να τιμήσουμε τους πεσόντες μας, τα 20χρονα παιδιά που το 1974 προσπάθησαν και από ό,τι μας είπαν έκαναν το χρέος τους στην Κύπρο. Πάρα πολλοί αναπαύονται αιώνια στη μαρτυρική γη της Κύπρου και άλλοι είναι στην ιδιαίτερα πατρίδα τους. Αυτό που θέλαμε εμείς να υπογραμμίσουμε και να τονίσουμε 37 χρόνια μετά είναι ότι ζητάμε την ηθική μας αποκατάσταση πρώτα από την ελληνική πολιτεία και μια ηθική αποκατάσταση από την Κυπριακή Δημοκρατία. Θα πρέπει επιτέλους κάποτε, όσο είμαστε εν ζωή, και η Κυπριακή Δημοκρατία να μας καλέσει σε ένα πνευματικό κέντρο κλπ. Να μας δώσει ένα χαρτί, ας το πούμε ένα μικρό ευχαριστώ για αυτά που κάναμε. Τα κάναμε με τη συνείδησή μας και με το χρέος μας φυσικά, το οποίο θα το διαφυλάξουμε σαν κόρη οφθαλμού για τις επόμενες γενιές. Δήμαρχε, μια και η ελληνική πολιτεία αποφεύγει, μιλάμε όσο μας ακούει κανείς, πιστεύουμε και ελπίζουμε στην τοπική αυτοδιοίκηση. Και θα θέλαμε να σας κουράσουμε περισσότερο, να μας λύσετε κάποια μικροπροβλήματα, τα οποία υπογραμμίζω, Δημαρχέ μου, δεν είναι ποτέ οικονομικά. Οι Έλληνες πολεμιστές της Κύπρου πάονται με το κεφάλι ψηλά, με ήθος και με αξιοπρέπεια περπατάνε στη ζωή. Θα τιμούμε την παρουσία τους, ο κύριος Κελάδος και ενδεχομένως κάποιοι άλλοι κύριοι που μου διαφεύγουν. Τάθεση Στεφάνων στο μνημείο Πεσόντων από το Δήμαρχο Περιστερίου, κύριο Ανδρέα Παχατουρίδη. Κατάθεση Στεφάνων από τη Μαρία την Κουρούπη. Η Μαρία η Κουρούπη είναι η σύζυγος του ηρωικού μας συνταγματάρχη του Παύλου του Κουρούπη. Είναι πρόεδρος του Συλλόγου για τα Ανθρώπινα Δικαιώματα Οικογενειών Αγνοωμένων και Πεσόντων Κυπριακής Τραγωδίας 1974. Εκ μέρους της Νομαρχιακής Επιτροπής του Λαός, ο κύριος Μαγκανάρης θα καταθέσει Στέφανο στους πεσόντες μας, τον ευχαριστούμε. Εκ μέρους του Συλλόγου Εφέδρων Βατραχανθρώπων
θα καταθέσει στεφάνι στους πεσόντες μας ο κύριος Δρακόπουλος. Τα πατράκια μας είναι η ομάδα υποβρυχίων καταστροφών, παρότι είμαστε σε προχωρημένη ηλικία, είμαστε πάντοτε μάχημοι. Θα θέλω να ευχαριστήσω, γιατί έχουμε για δύο παρουσίες ξεχωριστές τόσα χρόνια, τον διοικητή της ΕΛΔΙΚ του Ατήλα, του δεύτερου Ατήλα, τον Παναγιώτο Σταυρολόπουλο, σήμερα τον είπα διοικητή, ενώ τον λέω πατέρα, πάλι πατέρα θα τον πω, γιατί ήταν πατέρας μας. Ήταν από τους λίγους εξωματικούς, οι οποίοι παρέμειναν στο καθήκον τους, η αγγλική πολιτεία το τίμησε, μόλις ήρθε στην Ελλάδα τον αποστράτευσε. Άλλοι πολέμησαν, άλλοι γίναν στρατηγοί. Αλλά εμείς όμως, πατέρα, σου έχουμε δώσει τον τίτλο του αρχιστράτηγου, του πατέρα του αρχιστράτηγου. Είναι η μεγαλύτερη τιμή που έχεις πάρει από τους στρατιώτες σου. Και μια ξεχωριστή παρουσία ακόμα, 38 χρόνια, 37 είναι μαζί μας, είναι ο Νίκος Ρασβάνης, είναι πατέρας συμπολεμιστής μας. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ.